κόσμος εδώ στη Θεσσαλονίκη, εγώ ξέρω ότι γουστάρει τα μασιά έντεχνα τραγούδια. Άσε με. Δικό σου να πεις πάλι. Τι θα πω. Ανούλα, δεις θα πω. Δεν χόρτασες τόσο τα δικά σου λίγα. Όλα ποτέ είναι θολά στο μυαλό μου. Λέω, βλέπεις, αρέσκεις καλό. Αρέσκεις. Πολλά. Δες τα λίγο λαϊκά όμως. Είχα δικό μου. Περίμενε, παιδί μου. Μη μου ζητάς συγγνώμη. Κάπως ωραία. Κλείσα για πάντα οι δρόμοι. Λαϊκά, Γιαννάκη, λαϊκά πες το. Αντρίκια. Δημήτρη μου, σου χάρισα μια ολόκληρη ζωή. Χαρά μου, μια ζωή θυσία. Μα ήρθες με του Ιούδα το φιλί. Λαϊκά πες εσύ. Κι υπόγραψες την προδοσία. Είπες ένα λαϊκό τραγούδι, το διασκέπασες, πάλι πολύ καλό. Εγώ όμως θέλω να πω κάτι πιο... να τη δω όχι λαϊκά, να πω κάτι άλλο πιο σουξέ. Εσύ. Το έχουμε παιδιά, θα βοηθήσετε. Μπράβο. Δώσε μια... Έχει γυμναστική τώρα. Σας το λέω εγώ. Χέρια ψηλά. Έλα να πάμε. Χέρια ψηλά. Που να είναι